Ωραία μάγκες, ακούστε λίγο. Ήθελα να σας πω ποιος παίζει Fortnite που βλέπει αυτό εδώ το βίντεο. Έχω να κάνω, το ξέρω, πάρα πολύ καιρό βίντεο από αυτό εδώ τον λογαριασμό, γιατί μου έσπασε το tablet και τώρα έχω βρει ένα άλλο tablet και κάνω τώρα για το λογαριασμό. Ναι, ποιος έχει Fortnite, αν είναι να μπούμε 1v1, να μπούμε 1v1, έτσι απλά να παίξουμε. Και πατήστε μια εγγραφή, γιατί αυτό είχα κι άλλο ένα, αλλά για κάποιο λόγο εννοώ account, όχι στο Fortnite, καταλάβατε, στο YouTube. Ναι, και το έχασα και κάπου στους 50 κάτι. Ωραία, μισό λεπτό. Ωραία παιδιά, όποιος θέλει να βγει ένα, όπως είπα, να κοιτάξτε για να ξέρετε, είμαι καλός. Ποιος θέλει να βγει ένα. Απλά σας το λέω. Ποιος θέλει να βγει ένα, είμαι καλός. Να με στέλνουν φίλοι μου. Και κάπως έτσι είναι το όνομά μου. Περιμένετε. Έτσι εδώ. Venom. Ή κάνετε αυτό. Όταν θα γράψετε The Venom δεν θα σας βγάλει The Venom. Θα σας βγάλει ο Παγουδατζής κάτω. Ωραία. Και αν σας λέω καλύτερα να κάνετε αυτό εδώ το account. Περιμένετε, το βρω. Πού είναι. What? Τι αυτός. Περιμένετε λίγο, το βρω. Ωραία παιδιά, θα γράψετε αυτό εδώ το όνομα γιατί μου το πετάει. Θα γράψετε αυτό το όνομα. Εγώ το έχω κάνει add. Θα γράψετε Μάνο Σίτια. Αυτό είναι το άλλο μου account και δεν έχω και πολύ καλά πράγματα, ναι. Μόνο λίγα πράγματα έχω. Σας το λέω. Απλά. Ακούστε λίγο. Όποιος με νικήσει, γράψτε λίγο γρήγορα. Όποιος με νικήσει, θα το κάνω αυτό το gift. Βλέπετε. Πριν λίγο έκανα σε ένα άλλο παιδί gift. Με νίκησε. Όχι.